Αχ, Ολυμπιακέ μου, με έχεις πάλι να ξενυχτάω για σένα. Γιατί τα ξημερώματα της Κυριακής ήρθε ο νέος σου έρωτας, ο Λορέντζο Σιπιόνι, 20 χρονών, μέσο επιθετικός, Αργεντίνος και προσγειώθηκε στο Ελευθέριος Βενιζέλος λίγο πριν τη 1 το βράδυ. Ναι, εμείς οι κοκκινόλευκες καρδιές τέτοιες αφίξεις δεν τις χάνουμε ποτέ. Ο μικρός ήταν χαμογελαστός, λίγο ντροπαλός, αλλά μας είπε κάτι που μας άναψε τη φλόγα. Ο Έσε μου είπε πως ο Ολυμπιακός είναι ένας φανταστικός σύλλογος, από τους μεγαλύτερους στην Ευρώπη. Καλέ, το ξέρουμε αυτό, αλλά είναι άλλο να το ακούμε από στόμα σε στόμα. Τώρα τι μένει? Να περάσει τα ιατρικά του και να υπογράψει. Λένε ότι αυτό θα γίνει μέσα στη μέρα ή το πολύ αύριο Δευτέρα. Και μετά. Κανονικά ερυθρόλευκος μέχρι το 2029. Η Τίγκρε θα πάρει 4,5 εκατομμύρια ευρώ. Ο Ολυμπιακός όμως θα πάρει κάτι καλύτερο. Ένα νέο ταλέντο που μπορεί να μας κάνει να χορεύουμε ταγκό στις εξέδρες. Εγώ πάντως ήδη λιώνω λίγο για το μικρό. Εσύ? Μείνε μαζί μου για όλα τα καυτά νέα. Γιατί Ολυμπιακάρα θέλει και τσαχπινιά.